Καλησπέρα σε όλα τα Hattie Girls. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχήν για όλα αυτά τα ωραία μηνύματα, τα σχόλια, αγάπη, συμμετοχή σε όλο αυτό που κάνουμε. Και εμείς θα σας κάνουμε κι άλλα πολλά ακόμα εδώ, σε αυτό το κανάλι, το YouTube της Hattie Brand. Λοιπόν, σήμερα αυτό το βίντεο θα το λατρέψετε, είμαι σίγουρη. Εμείς με αφορμή το πλαϊνό της Καδένα, θυμάστε αυτά τα ωραία πλαϊνά εδώ, που είναι ενσωματωμένα τα πλαϊνά μαζί με το εσωτερικό της τσάντας. Αυτό εδώ, δείτε, που έχει ακόμα και φερμουαράκι και κανονικά είναι με ένα καπάκι. Σήμερα όμως, γιατί έψαχνα πραγματικά πώς να σας δείξω αυτό το στυλ τσάντας που μπαίνει η ταμπέλα φιδάκι, αποφάσισαμε αυτά τα πλαϊνά ότι ταιριάζει απόλυτα. Εν τω μεταξύ, εσείς δεν θα χρειαστεί να βάλετε τίποτα. Έχει επάνω τις μεταλλικές καμάρες που σας δυσκολεύουν λίγο, πώς θα βάλω τα ποδαράκια στην πλεχτή τσάντα, όλα αυτά. Έχει το χεράκι μαζί, έχει την εσωτερική τσεπούλα που είδατε και εμείς σήμερα θα πάμε να δούμε βήμα-βήμα πώς θα γίνει το σώμα και πώς κάνουμε αυτό το καπάκι με τα κοψίματά του, τα ωραία του, την τεχνική του, τα πάντα γενικά. Αυτά τα χαντιμπραντίστικα, τα δικά μας δηλαδή. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, έχω πιάσει στα χέρια μου το κατενέλα. Αυτό το νήμα που αγαπώ και λατρεύω όσο κανένα άλλο όταν βγάζουμε ένα καινούριο σχέδιο όλη η ομάδα μαζί. Λοιπόν, αυτή η τσάντα έχει τελικές διαστάσεις πάνω κάτω, θα σας πω, είναι 25-26 εκατοστά μήκος που πηγαίνει με βάση το πλαϊνό που έχουμε χρησιμοποιήσει και το ύψος της είναι 24 εκατοστά. Τελικό. Εμείς θα δούμε βήμα-βήμα μαζί πώς θα κάνουμε το σώμα, το καπάκι και το δεύτερο κομμάτι εδώ που είναι σε άλλο χρώμα και με άλλο νήμα και μάλιστα το έχουμε κάνει να είναι σαν τσεπάκι, κορίτσια. Δείτε το. Άρα έχουμε ένα τσεπάκι εδώ, ένα τσεπάκι με φερμουαράκι εδώ. Εντάξει, τι άλλο να θέλει μία τσάντα πλεχτή. Τι άλλο να ονειρευτεί μία τσάντα πλεχτή, πείτε μου, τι άλλο. Λοιπόν, ας τη βάλω όμως στη θέση γιατί την έχω πιάσει πολλές φορές και τα αγόρια μου θα με μαλώσουνε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, καταρχήν θα χρειαστούμε ένα κατενέλα 500 γραμμαρίων την κοπίνα. Εδώ σας έχω χρησιμοποιήσει ένα midi cord που είναι 200 γραμμάρια για το δεύτερο χρώμα στη τσάντα. Θα χρειαστούμε βελονάκι 3,5 εργονομικό της Hattie Brand, 4 εργονομικό της Hattie Brand, το δερμάτινο πλαϊνό με το εσωτερικό φερμουαράκι, εδώ, και τα πλαϊνά επάνω, το χεράκι με την αλυσίδα και τα γατζάκια, όλα τα υπόλοιπα είναι πάνω στα δερμάτινα όπως βλέπετε. Θα χρειαστούμε μία κλωστή πολυεστερική για τη φόδρα. Εδώ θα δούμε ποια από τις δύο φόδρες σου ταιριάζει καλύτερα, είναι από τις επαγγελματικές, τις ωραίες. Ένα μαγνητάκι, είναι το ταμπελάκι, το φιδάκι που είναι σαν αγκράφα, σαν καρφίτσα μπαίνει. Μία βελόνα μπετονιά, τη μεζουρίτσα που σίγουρα θα χρειαστείτε λίγο, το ψαλιδάκι και τον γκαμβά. Λοιπόν, όλα αυτά λοιπόν τα αφήνω εγώ στην άκρη για να ξεκινήσουμε την ωραία πλέξη μας και θα ξεκινήσω πρώτα από το σώμα. Λοιπόν, τα αφήνω όλα αυτά στην άκρη, θα πάρω το βελονάκι νούμερο 4, το εργονομικό, το νήμα κατενέλα και θα ξεκινήσουμε το σώμα. Το σώμα εδώ δεν έχει πλεχτεί κατά το πλάτος, έχουμε πάει κατά το ύψος. Έχουμε κάνει δηλαδή το ύψος του πλεχτού στο σύνολο. Εδώ θα χρειαστεί λοιπόν να βάλουμε 58 συν 1 γαϊτανάκια στον αέρα. Η πλέξη είναι σκέτο άριχτο. Θα σας το ξεκινήσω λίγο πιο πολύ για να το δείτε και θα συνεχίσουμε στο καπάκι που είναι και εκεί τα μυστικά και τα μικρά tips που θέλετε να δείτε. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε το σώμα λοιπόν της τσάντας, χωρίς το καπάκι, είναι 58 συν 1 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, συν 1 ακόμα για να προχωρήσουμε. Όπως βλέπετε, έχω βάλει, είπαμε, το μήκος του σώματος. Έτσι, με αυτό το σημείο. Δεν είναι έτσι, είναι στο μήκος. Όλο το πλεχτό μας θα το προχωρήσουμε και θα κάνουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Θα πρέπει να κρατήσετε τα 58 θυλάκια, ένα άριχτο.
Μπαίνουμε δηλαδή στο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε. Θα μου προχωρήσετε έτσι λοιπόν όλο το πλεκτό μέχρι να φτάσετε σε ύψος 25 εκατοστά περίπου. Το νήμα κατενέλα είναι ένα εντυπωσιακό νήμα στα κάτω, πολύ ωραίο για πλέξεις που θέλουμε να κάνουμε μια ιδιαιτερότητα, αλλά και στο άριχτο θα δείτε πόσο ωραίο θα βγει το αποτέλεσμα. Λοιπόν, θα μου συνεχίσετε με αυτόν τον τρόπο ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, με τον τρόπο που έχουμε μάθει. Στο τέλος της κάθε σειράς σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε το πλεκτό μας, μέχρι να μου φτάσετε 26 εκατοστά μήκος. Τώρα, τα 58 θυλάκια που έβαλα εγώ θα πρέπει να σας φτάνουν εσάς για περίπου 46 εκατοστά μήκος. Εντάξει, αν εσείς αλλάξετε νήμα, αν πλέξετε λίγο πιο αραιά ή το κάνετε ή πιο σφιχτά ή πλέκετε με κάποιο άλλο νήμα, αποφασίσετε να το πλέξετε με κάποιο άλλο νήμα, όπως είναι το μίντι που είναι πιο λεπτό, τι θα μου κάνετε? Θα μου μετρήσετε την περίμετρο που είναι αυτό εδώ το πλαϊνό. Θα πάτε δηλαδή με βάση αυτό εδώ, γιατί δεν θέλουμε να βγει μεγαλύτερο το πλεκτό μας από το σώμα που έχουμε το δερμάτινο. Σε αυτές τις περιπτώσεις που χρησιμοποιούμε ένα δερμάτινο, πλαϊνό, καπάκι ή οτιδήποτε άλλο, το πλεκτό πρέπει να βγει με βάση τα δερμάτινα στοιχεία. Εσείς λοιπόν μετρώντας αυτό εδώ, θα δείτε ότι είμαστε 46 εκατοστά μήκος γύρω-γύρω περιμετρικά και τόσο πρέπει να βγει και το πλεκτό μας. Εδώ λοιπόν εμείς πλέξαμε με αυτόν τον τρόπο εδώ τα 58 θυλάκια, πήγα μέχρι εδώ το ύψος 26 εκατοστά και έχω κάνει το σώμα. Βλέπετε, έτσι θα είναι το σώμα και αυτό θα μπει μέσα και θα το ολοκληρώσουμε φυσικά σε λίγο κάνοντας το καπάκι και τα υπόλοιπα. Όπως πάντα στα ίσια κομμάτια θα ανατρέξετε στο βίντεο με τις σφόδρες και το στακάρισμα, είναι κάτω στα link, πώς θα βάλουμε τον καμβά που θα κάνουμε το τελευταίο άριχτο μαζί του και μετά πώς θα βάλουμε τη φόδρα. Τη φόδρα πάντα όταν έχουμε να ενώσουμε δερμάτινα στοιχεία, να ράψουμε καπάκια, τη βάζουμε στο τέλος. Την έχετε ετοιμάσει και την έχετε stand-by, όπως λέμε, για να ραφτεί με βελόνα και κλωστή. Λοιπόν, θα αφήσω στην άκρη το σώμα, γιατί θέλω πολύ να ασχοληθούμε με αυτό το όμορφο καπάκι της τσάντας. Θα τα αφήσω κάπου εδώ στην άκρη και πάμε λιγάκι να σας δείξω τι θα κάνουμε τώρα. Το καπάκι έτοιμο είναι αυτό. Θέλω να καταλάβετε κάτι για να μην πάρω την τσάντα την έτοιμη. Θα πλέξουμε το μεσαίο γλωσσάκι, το βλέπετε αυτό εδώ το σημείο, σε αυτόν τον τρόπο. Καταλαβαίνετε τη διαφορά? Θα δούμε μετά αυξήσεις και μειώσεις για να ανοίξουμε τις άλλες δύο πλευρές. Αν δείτε και εδώ φαίνεται. Πάμε λοιπόν να το δούμε μαζί, με το ίδιο νήμα θα πλέξουμε και θα προχωρήσουμε. Αυτό το κομμάτι θα ξεκινήσουμε για να πλέξουμε που είναι μαζί πίσω και γλωσσάκι. Ήθελα πρώτα να το δείτε. Το αφήνω λιγάκι στην άκρη, παίρνω πάλι το νήμα μου και ξεκινάμε να το φτιάξουμε, να το πλέξουμε μαζί. Ξεκινάμε, θα βάλουμε 31 γαϊτανάκια συν 1. Το γνωστό τρόπο ξεκινάμε, 31 συν 1. 1, 2, 3, 4, 5, 27, 28, 30, 31, συν 1. Τι κάνουμε τώρα? Πλέκουμε 5 σειρές από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. 5 σειρές. Μπαίνουμε δηλαδή στο θυλάκι, παίρνουμε το νήμα, κάνουμε ένα κλασικό άριχτο σε κάθε θυλάκι. Με αυτόν τον τρόπο, ώστε να δημιουργήσουμε αυτό το κομμάτι, ας το πούμε το κεντρικό του καπακιού μαζί με τη γλώσσα. Είναι μια πολύ έξυπνη ιδέα για να ξεκινήσετε αυτό το καπάκι, κορίτσια. Λοιπόν, συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο, όπως έχουμε μάθει να πλέκουμε ευθεία, συνεχίζουμε τα άριχτα, πάντα στο τέλος της κάθε σειράς σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και το φτάνουμε σε αυτό το σημείο που έχουμε πλέξει 5 σειρές
άριχτα. Βλέπετε εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο. Από εδώ και πέρα ξεκινάνε τα ωραία, τα μικρά κολπάκια. Θα πάρω μαζί μου το άλλο νήμα που έχω κάνει αυτό το γλωσσάκι, θα αφήσω αυτό στην άκρη για να μην μας εμποδίζει και πάμε λιγάκι να το δούμε μαζί. Από εδώ και πέρα έχουμε να πλέξουμε 15 σειρές από τη μία πλευρά και 15 σειρές από την άλλη πλευρά. Έχουμε πλέξει λοιπόν αυτό εδώ το κομμάτι αυτή τη στιγμή. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Θα ξεκινήσω με άριχτα και στην πρώτη σειρά θα αφήσω τα τελευταία 7 θυλάκια άπλεκα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ξαναμετράω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Θα βάλω ένα μάρκερ για να μην τα ξαναμετρήσω μετά. Δεν χρειάζεται, αλλά ας το βάλουμε για να προχωρήσουμε εμείς. Προχωράω λοιπόν πια την έκτη μου σειρά. Σηκώνω λοιπόν το γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάω το πλεχτό μου. Και πάμε να κάνουμε από ένα άριχτο μέχρι το μάρκερ. Κάνουμε όλο το θυλάκι, δεν έχουμε κάτι περίεργο εδώ. Βλέπετε το κατενέλα δεν αφήνει κενά, είναι το πιο ιδανικό νήμα για τσάντα που έχουμε κατασκευάσει. Εδώ. Από ένα άριχτο και είναι η έκτη σειρά. Εδώ λοιπόν πλέκουμε και αυτό, αφήνουμε τα 7 υπόλοιπα θυλάκια άπλεκα, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και εδώ ξεκινάμε απευθείας τη μείωση του πλεχτού μας. Μία θα κάνουμε μείωση, μία δεν θα κάνουμε μείωση. Αυτό που θέλουμε να φτάσουμε είναι στο τέλος να έχουμε 16 θυλάκια. Έχουμε ξεκινήσει με 31 αν θυμάστε και με τις μειώσεις που θα κάνουμε θα φτάσουμε να έχουμε 16 θυλάκια. Πάμε να το δούμε να κάνουμε τη μείωσή μας. Τη μείωση που προτιμάμε εδώ. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να κάνετε μείωση, εγώ θα σας δείξω αυτή που νομίζω είναι η πιο ιδανική. Μπαίνουμε εδώ στο πρώτο θυλάκι, παίρνουμε το νήμα αλλά το κρατάμε. Μπαίνουμε στο δεύτερο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Έχουμε 3 στο βελονάκι μας, παίρνουμε νήμα και κλείνουμε και τα 3 μαζί. Με αυτόν τον τρόπο ένα θυλάκι δεν μπλέχτηκε και δεν έγινε και αυτό το σκαλοπατάκι που καμιά φορά γίνεται με τις μειώσεις, το άχαρο εννοώ. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και είναι η 7η σειρά που πλέκουμε. Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε την 7η σειρά, που ήταν και η πρώτη σειρά που κάναμε τη μείωση, την πρώτη μείωση. Εδώ.
Μην ξεχάσετε κάποιο θυλάκι, πρέπει να μετράμε λίγο, να μην ξεχνόμαστε. Μπαίνω στο τελευταίο θυλάκι, κλείνω το άριχτό μου, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε τώρα. Η 8η σειρά, η επόμενη δηλαδή, δεν θα έχει μείωση. Θα προχωρήσουμε και θα μου πλέξετε όλα τα θυλάκια που έχουμε εδώ για να ξανακάνουμε μείωση από πάνω. Πηγαίνουμε να αλλάξει λοιπόν μέχρι και την 13η σειρά. Μέχρι τη 13η σειρά, εδώ είμαι στην 8η που θα ξεκινήσω, κάνουμε μία σειρά μείωση, μία σειρά δεν κάνουμε μείωση. Λοιπόν, προχωράμε λοιπόν με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Είναι η 8η σειρά. Ελάτε να ολοκληρώσουμε λοιπόν την 8η σειρά. Είναι και η σειρά που δεν έχει μείωση. Λοιπόν, προχωράμε κανονικά. Τα θυλάκια που βλέπουμε μπροστά μας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε. Και αυτή τη στιγμή ήρθε η ώρα ξανά η επόμενη σειρά, η εναλλάξη που είπαμε, η ένατη που θα κάνουμε μείωση. Πάμε να το δούμε άλλη μία φορά. Μπαίνω στο πρώτο θυλάκι. Παίρνω νήμα, το κρατάω, μπαίνω στο επόμενο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω, παίρνω νήμα, κλείνω και τα 3 και έχουμε κάνει τη μείωσή μας. Προχωράμε λοιπόν με ένα άριχτο, εδώ, και όπως είπαμε ένα λάξ, μία σειρά έχει μείωση, όπως η 7η, μία σειρά δεν έχει, και ξανά το ίδιο επανάληψη. Και αν το δείτε, αν το σκεφτείτε, μέχρι τη 13η σειρά είναι οι μονές με μείωση, οι ζυγές χωρίς μείωση. Έτσι μας βγήκε αφού είναι ένα λάξ. Λοιπόν, προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Θα σας βγάλω λίγο και το έτοιμο να δείτε δύο πραγματάκια που νομίζω τα κατανοήσετε καλύτερα. Λοιπόν, εδώ είναι η γλώσσα μας και εδώ είναι το πλεχτό και η πλευρά που εγώ έχω ξεκινήσει αυτή τη στιγμή, βλέπετε. Προχωράμε λοιπόν και είναι 15 σειρές από αυτό το σημείο που είναι μείωση, όχι μείωση, μείωση, όχι μείωση, ένα λάξ. Μέχρι τη 13η. Οι τελευταίες δύο σειρές έχουν και οι δύο από μείωση. Και στις δύο σειρές, μέχρι να φτάσουμε όπως είπαμε, 16 θυλάκια στο τέλος. Όπως βλέπετε εδώ, έχω κόψει το νήμα. Μόλις τελειώσω λοιπόν το πλεχτό μου, κόβουμε το νήμα, το αφήνουμε εδώ και πάμε τώρα να κάνουμε την άλλη πλευρά για το καπάκι μας. Το νήμα πρέπει να κοπεί για να ξεκινήσει σωστά. Τον ίδιο τρόπο θα κάνουμε, δηλαδή θα αφήσουμε πάλι τα 7 θυλάκια, να πάρω και ένα μάρκερ, φαίνονται και μόνα τους, δείτε λιγάκι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 από εδώ και εδώ αν τα μετρήσετε θα είναι 7. Πάει μόνο του εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Βάζω το μάρκερ. Αυτά θα μείνουν άπλεκα και ξεκινάμε την ίδια διαδικασία. Παίρνουμε το νήμα μας. Μπαίνουμε εδώ κάπου στην άκρη πριν το θυλάκι για να... Μισό λεπτάκι. Στερεώσουμε το νήμα μας. Μη σας φοβίζουν τα νηματάκια που περισσεύουν, αυτά μετά θα στερεωθούν. Εδώ. Κάνω ένα βουβό και ξεκινάμε. Η πρώτη σειρά είναι εδώ το πρώτο. Προσέχτε να μην μου φάτε κάποιο, μόνο αυτό θέλω. Γιατί είναι η αρχή που ξεκινήσαμε, τα θυλάκια δεν φαίνονται όπως τα κανονικά, μη σας προβληματίσει όμως. Θα μου μετρήσετε. Ξεκινάμε λοιπόν και βάζουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι που βλέπουμε μπροστά μας. Θα σκρίψω λίγο αυτά να μην σας φαίνονται. Εδώ. Είδατε πόσο όμορφη μπορεί να φανεί η πλέξη άριχτο όταν την πλέκουμε λίγο διαφορετικά.
Δηλαδή εδώ πλέξαμε κάθετα και τώρα πλέκουμε οριζόντια. Είναι τόσο απλή αλλά τόσο όμορφη σε μία τσάντα. Εδώ λοιπόν φτάσαμε λίγο πριν το μάρκερ μας, στρωτά και όμορφα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και έχει έρθει η ώρα για να κάνουμε την πρώτη μείωση στην 7η σειρά, αν το πάρετε από το γλωσσάκι. Θυμάστε που κάναμε 5. Από εδώ και πέρα λοιπόν επαναλαμβάνουμε ό,τι κάναμε στην προηγούμενη πλευρά. Είχαμε 15 σειρές και θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Πάμε μία φορά να δείτε πάλι τη μείωση. Θυλάκι εδώ το πρώτο, μην μπερδευτείτε γιατί δεν είναι ακριβώς θυλάκι, πάμε από την απέναντι, γιατί κόψαμε το νήμα. Θα τα βρείτε όμως εσείς, είμαι σίγουρη. Πάμε στο δεύτερο, παίρνουμε νήμα, έχουμε 3 στο βελονάκι μας, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε και τα 3 και έτσι έχουμε κάνει μια μείωση. Μείωση σημαίνει δεν πλέκω ένα θυλάκι. Με αυτόν τον τρόπο μειώνω τα θυλάκια που μένουν για πλέξιμο στην από πάνω σειρά. Προχωράμε λοιπόν με άρεχτα, πάλι, ωραία, στρωτά. Προσπαθήστε το καπάκι να το πλέξετε την ίδια μέρα για να μην αλλάξει το χέρι σας και φαίνεται στο καπάκι. Την ίδια μέρα, το ίδιο απόγευμα, όποτε είναι, μην μου πλέξετε το ένα σημείο από τη μια μέρα και το άλλο την άλλη, μπορεί και να φανεί στο καπάκι. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο άρεχτα και επαναλαμβάνουμε πάλι μία σειρά με τη μείωση που έχω ξεκινήσει, μία σειρά χωρίς μείωση, μία σειρά με μείωση, μία σειρά χωρίς μείωση. Μέχρι τη 13η, θα το λέω συνέχεια τα νούμερα, σημειώστε τα εσείς, δεν πειράζει. Και τις τελευταίες 2, 14 και 15 σειρές θα τις κάνετε με μειώσεις και θα έχουμε φτάσει πάλι 16 θυλάκια στο τέλος, σε αυτό εδώ το σημείο. Θέλω λοιπόν να τα μετρήσετε για να είστε σίγουροι ότι το καπάκι σας θα βγει ισομερές, όπως αυτό εδώ. Βλέπετε? Έχω πλέξει τη γλώσσα, ισομερές. Εδώ φυσικά έχει γίνει και το τελικό άρεχτο γύρω-γύρω, που είναι πολύ εύκολο. Έχει στακαριστεί το καπάκι με τον καμβά, το άρεχτο θα μου το κάνετε μαζί με τον καμβά, όπως σας δείχνω στο βίντεο για τις φόδρες. Δείτε το link από κάτω, είναι ένα πολύ χρήσιμο βίντεο, πώς βάζουμε φόδρα, πώς τα κάνουμε τα ευθεία κομμάτια, εκεί θα κοιτάξετε εσείς, όχι στα καλαθάκια. Λοιπόν, και έχει ετοιμαστεί με αυτόν τον τρόπο το καπάκι μας. Έχει φτάσει να είναι σε ένα μέγεθος πάρα πολύ καλό για την τσάντα μας, βλέπετε. Και πάμε τώρα να δούμε το τσεπάκι το εσωτερικό που αποφασίσαμε να το κάνουμε με άλλο νήμα. Μόλις ολοκληρώσουμε και το τσεπάκι θα έχουμε όλα τα τμήματα της τσάντας να δούμε την ένωσή της πια. Πάμε λοιπόν να το δούμε μαζί. Αποφάσισα αυτό το κομμάτι να μην το κάνουμε με κατενέλα για 2 λόγους. Το ένα είναι ότι τα 500 γραμμάρια σας φτάνει για όλη την τσάντα και δεν έφτανε για το τσεπάκι και αποφάσισα να πάρω ένα νήμα που είναι σε μικρότερη ποσότητα 200 γραμμαρίων όπως το μίντι, αλλά και γιατί ήταν ωραία η αντίθεση στο χρώμα και στη σύνθεση του νήματος. Κάνει μια πιο όμορφη, πώς να το πω, ένα έτσι πιο όμορφο τσαχπίνικο αποτέλεσμα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε εδώ σε αυτό το μικρή φάσα τσεπάκι. Το τελικό είναι 25 εκατοστά το μήκος και 9 εκατοστά το ύψος. Εδώ σας έχω κάνει την πλέξη που έχω στο βίντεο στην τσάντα Mulberry και την έχουμε ονομάσει και πλέξη Mulberry. Πηγαίνετε αν θέλετε να τη δείτε, είναι πολύ ωραία πλέξη, αλλά θα σας τη δείξω και λίγο εδώ στο τσεπάκι για να δείτε τι γίνεται. Λοιπόν, θα σηκώσουμε εδώ 38 συν 1 γαϊτανάκια και η πλέξη ξεκινάει απευθείας. 1, 2, 3, 4, 34, 35, 36, 37, 38, συν 1. Φτάσαμε λοιπόν να κάνουμε το μήκος αυτής της φάσας. Θα μικρύνει με την πλέξη, θα το δείτε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν λίγο να σας δείξω την πλέξη Mulberry. Θέλουμε ζυγό αριθμό για να μας βγει αυτή η πλέξη. Στο πρώτο θυλάκι ξεκινάμε πάντα με άρεχτο και τελειώνουμε με άρεχτο.
Το επόμενο θυλάκι το αφήνουμε άπλεκο και πάμε εδώ, στο τρίτο πια. Κάνουμε ένα άριχτο και ένα μονό μισό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι που κάναμε το άριχτο. Παίρνουμε νήμα, παίρνουμε στο ίδιο θυλάκι εδώ, ξαναπαίρνουμε νήμα και τα κλείνουμε όλα μαζί. Άπλεκο το ένα, το πηδάμε όπως λέμε, δεν το πλέκουμε. Πάμε στο επόμενο, κάνουμε ένα άριχτο και στο ίδιο θυλάκι ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο θυλάκι, ξαναπαίρνω, έχω 3 στο βελονάκι, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Το επόμενο άπλεκο και πάω πάλι ένα πλέκω, ένα αφήνω. Στο ίδιο θυλάκι λοιπόν ένα άριχτο και ένα μονό μισό ποδαράκι. Και τη σειρά μας την τελειώνουμε πάντα με ένα άριχτο, όπως και ξεκινήσαμε με ένα άριχτο. Απλά. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε. Επανάληψη. Κάνουμε ένα άριχτο για να ξεκινήσουμε στο πρώτο θυλάκι. Και εδώ λοιπόν αφήνουμε ένα, έχει δημιουργηθεί εδώ αν δείτε και ένα κενό, αλλά είναι αφήνουμε πάλι ένα και πάμε εδώ μέσα και κάνουμε την πλέξη μας. Ένα άριχτο, παίρνω νήμα και κάνω μέσα στο ίδιο εδώ θυλάκι και ένα μονό μισό ποδαράκι. Θα σας πάει μόνη της η πλέξη. Αφήνουμε πάλι ένα, μπαίνουμε στο κενό εδώ που δημιουργείται, βλέπετε, στο δεύτερο δηλαδή θυλάκι σειρά, ένα άριχτο και ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα δηλαδή στο βελονάκι μου, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι που έκανα το άριχτο, ξαναβγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω. Λοιπόν, αυτή την πλέξη την επέλεξα εγώ. Δεν είναι απαραίτητο να κάνετε αυτή, θα μπορούσα να κάνετε οποιαδήποτε, εφόσον η τσάντα είναι όλη ένα άριχτο και μια ομορφιά βασικά. Εσείς μπορείτε να αποφασίσετε να κάνετε όποια πλέξη σας αρέσει σε αυτό με τη μικρή φάσα που έχει ένα διαφορετικό χρώμα. Μπορείτε και σκέτο άριχτο αν θέλετε. Σας είπα και πάλι την πλέξη αυτή που κάναμε τώρα, την πλέξη Mulberry, θα τη δείτε και στο βίντεο, θα σας βάλω link από κάτω, που είναι το βίντεο της Mulberry. Λοιπόν, τι θέλω τώρα. Ακούστε τι έχω κάνει εδώ. Έχω ετοιμάσει λοιπόν τη φάσα εγώ στο μοβ χρώμα, εδώ. Έχουν γίνει 9 εκατοστά, οι σειρές δεν χρειάζεται να σας την πω, ένας λόγος είναι θέλουμε 9 εκατοστά. Εσείς θα αποφασίσετε σε ποια πλέξη θα το κάνετε, τα θυλάκια θα μου προσέξετε, το μήκος λιγάκι να σας βγαίνει 26 εκατοστά, το τελικό σας πλεχτό. Και ένα μυστικό που έχω κάνει, ενώ όπως όλα στα ευθεία κομμάτια κάνουμε ένα περιμετρικό άριχτο, γύρω-γύρω, εδώ αποφάσισα γιατί θα γίνει τσέπη και έκανα περιμετρικά βουβό, το κλασικό βουβό. Όπως θέλετε εσείς όμως θα το τελειώσετε, είναι το πιο απλό κομμάτι της τσάντας σας συγκεκριμένο. Εντάξει κορίτσια μου. Λοιπόν, τι μας έχει μείνει τώρα, ακούστε λίγο, θα σας δείξω πώς θα κάνουμε τα άριχτα
το δερμάτινο πλαϊνό της Καδένα. Εδώ. Θέλω μία προσοχή για να σας διευκολύνω τη ζωή σας. Εδώ θα χρειαστείτε το βελονάκι νούμερο 3, 3,5, όποιο από τα δύο σας βολεύει εσάς. Εγώ εδώ έχω το 3,5 και το ίδιο το νήμα που έπλεκα πριν, το κατενέλα. Να το. Βλέπετε. Για να σας κάνω τα βίντεο έχουμε 2, 3, 4 κουβάρια που παίζουν εδώ δεξιά, αριστερά. Χαμός η παραγωγή εδώ, χαμός με τα αγόρια μου. Λοιπόν, ξεκινάμε εδώ τις τρυπούλες. Μη σας φοβίζει που αυτό το πλαϊνό είναι λίγο έτσι. Θα δείτε πώς θα το ξεκινήσουμε. Εδώ θα βάλουμε από 2 άριχτα. Το μόνο ένα κολπάκι που θέλω από εσάς είναι εδώ στην καμπύλη έχει 5 τρυπούλες. 1, 2, 3, 4, 5. Τι θα κάνουμε? 3 άριχτα στην πρώτη, 2 άριχτα στην επόμενη, 3 άριχτα, 2, 3. Για να κάτσει πιο ομαλά το πλεχτό. Πώς κάνουμε τα άριχτα τώρα στα δερμάτινα πλαϊνά? Βελονάκι μέσα στην τρυπούλα. Το 3,5 ή 3. Δεν χωράνε άλλα, δεν θέλει πιο μεγάλο. Παίρνουμε το νήμα μας. Στερεώνουμε το πρώτο. Και μπαίνουμε 2 φορές. Θα ολοκληρώσουμε λοιπόν 2 άριχτα εδώ σε κάθε τρυπούλα. Μπαίνουμε και βγαίνουμε έτσι γρήγορα τσαχπίνικα, όπως λέω εγώ. Εδώ, βλέπετε? Και ξανά. Πάμε στο επόμενο. Συγγνώμη που χτυπάνε τα μεταλλικά από το δερμάτινο, τα φερμουάρ του. 2 φορές λοιπόν στο ίδια τρυπούλα κάνουμε 2 άριχτα. Το στρώνουμε ωραία και προχωράμε έτσι μέχρι να φτάσουμε σε αυτές τις 3 τρυπούλες που θα κάνουμε 3, 2, 3, 2, 3 άριχτα. Ελάτε να το δείτε και στο έτοιμο, να δείτε τι ωραίο που θα βγει. Αυτά τα πλαϊνά πραγματικά θα σας σώσουν στην τσάντα σας, κορίτσια. Είναι ό,τι καλύτερο μαζί με την τσέπη, αυτή που σας δυσκολεύει, αυτή που δεν σας βολεύει και όλα αυτά. Λοιπόν, βλέπετε, θα ομαλοποιηθεί έτσι με αυτόν τον τρόπο και θα δεθεί καλύτερα και θα ενωθεί το πλεχτό μας στο σώμα της τσάντας. Νομίζω ότι έχουμε φτάσει στο πιο ωραίο σημείο αυτής της τσάντας. Είναι το ένωμά της, είναι ο τρόπος που θα ενωθεί. Πάμε να δούμε λοιπόν τι κομμάτια έχουμε κάνει, γιατί έχουμε κάνει και πολλά. Έχουμε λοιπόν το σώμα της τσάντας, εδώ. Έχουμε το δερμάτινο πλαϊνό Καδένα. Έχουμε το καπάκι και έχουμε και τη φάσα, ας την πούμε, τσεπούλα που έχει διαφορετικό χρώμα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να ενώσουμε το σώμα της τσάντας. Μόνο του και ωραία για να μπορεί να μας βοηθήσει να το ράψουμε εδώ. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Θα αφήσω αυτά στην άκρη. Θα μπορούσαμε να ράψουμε το καπάκι, όπως είναι εδώ, θα σας πάρω λίγο την έτοιμη για να καταλάβετε, αλλά δεν θα σας διευκολύνει μετά στο ένωμα του πλαϊνού. Βλέπετε, κοιτάξτε λιγάκι τι εννοώ, το καπάκι ράβεται επάνω, όλα θα γίνουν με τη βελόνα μπετονιά. Εννοείται όλα τα κομμάτια θα φοδραριστούν, το σώμα της τσάντας χωριστά. Εδώ ράβουμε φόδρα και βάζουμε μετά το ραφτό μαγνητάκι ή πριν, όπως θέλετε εσείς. Αυτό εδώ θα μπει πολύ εύκολα, θα σας το ανοίξω κιόλας για να το δείτε. Είναι σαν καρφιτσούλα, βγαίνει αυτό δηλαδή πίσω και μπαίνει σαν καρφίτσα, εντάξει. Θα το δούμε όμως και στην πορεία. Απλά θα ήθελα να καταλάβετε τα βήματα. Λοιπόν, έχουμε πολύ ράψιμο τώρα εδώ. Να την κλείσω ωραία την τσαντούλα μου, να την ξαναβάλω στη θέση της, να μην φωνάζουν τα αγόρια μου. Είναι εντάξει? Εντάξει. Λοιπόν, για πάμε τώρα να δούμε πώς θα στερεώσουμε την τσάντα μας για να τη ράψουμε σωστά. Αυτό είναι το σώμα. Διπλώνουμε το σώμα της τσάντας στη μέση, να τη βρούμε σίγουρα. Ή μετρήστε ή απλά τσακίστε το, δεν υπάρχει θέμα. Είναι εδώ λοιπόν. Εδώ το κέντρο είναι πάντα αυτό εδώ που έχουμε βάλει τα 3. Βλέπετε, το κέντρο του φαίνεται από μόνο του. Πάμε λοιπόν και το βάζουμε εδώ. Είναι το κεντρικό αυτό. Ανοίγουμε τα πλαϊνά. Και πιάνουμε με ένα μάρκερ το θυλάκι του σώματος και ένα από τα θυλάκια που έχει το πλαϊνό και είναι ακριβώς στο κέντρο. Θα μου βάλετε και ένα μάρκερ εδώ στην αρχή, για να είστε σίγουρες. Το πρώτο εδώ θυλάκι, κάπου που σας βολεύει.
όλα γίνονται ωραία αν τα φτιάξουμε από την αρχή έτσι νοικοκυρεμένα, όπως λέω πολλές φορές. Εδώ λοιπόν άλλο ένα. Αν νιώθετε ανασφάλεια, βάλτε παραπάνω μάρκερ για να σας σταθεροποιηθεί. Αυτά τα πλαϊνά, απλά γιατί είναι ήδη τσακισμένα από το εργαστήριό μας, μπορεί λίγο να σας δυσκολέψουν. Αυτό μου έφυγε, κορίτσια, μισό λεπτάκι. Πόσα μάρκερ μας έχουν ανοίξει κατά καιρούς? Πόσα εσείς? Για πείτε μου που ξέρετε τι εννοώ. Λοιπόν, εδώ. Μπορεί να κάνετε και το ίδιο και από την άλλη πλευρά, για να είστε σίγουρες και να σταθεί το πλεκτό σας. Εδώ. Βάλτε και λίγο έτσι δύναμη. Δείτε λιγάκι, έχω στερεώσει όλα τα μάρκερ. 3 από εδώ, 3 από εκεί. Βάλτε εσείς και 4 και 5. Εσείς ξέρετε, θα το δείτε. Κοιτάστε τι όμορφο. Τι μένει τώρα? Να το ράψουμε. Ξεκινάμε λοιπόν απλά και όμορφα. Εδώ. Παίρνουμε βελόνα, μπετονιά, τη μεγάλη ή τη μεσαία, το ίδιο νήμα που πλέκαμε και ξεκινάμε να κάνουμε τις βελονιές μας. Πιάνουμε το μισό θυλάκι με το άλλο θυλάκι ή όπως εσείς σας αρέσει. Βλέπετε, αυτή τη φορά ξεκινάω από πάνω και θα πάω περιμετρικά. Δεν πάω από το κέντρο όπως συνήθως, γιατί ήδη ξέρουμε πώς θα μας βγει. Βλέπετε, μπαίνω. Σας έχω δείξει πολλούς τρόπους ενώματος με τη βελόνα μπετονιά. Εδώ μου άρεσε αυτή. Εσείς μπορείτε να επιλέξετε και κάποια άλλη, αν σας αρέσει, από αυτές που έχουμε δει στα βίντεο μαζί κάθε εβδομάδα. Εδώ μπαίνω και συνεχίζω έτσι όλο το ένωμα της τσάντας. Στερεώνω ωραία, ωραία. Είδατε πόσο απλό φαίνεται σε ένα βίντεο? Εγώ ξέρω ότι δεν είναι και εσείς το ξέρετε, ότι αυτό το κομμάτι μπορεί να είστε με τα μαλλιά κότσο, με μανταλάκια πάνω στην τσάντα, με ένα σωρό πράγματα που δεν μπορεί να τα καταλάβει άνθρωπος αν δεν μπλέκει τσάντα. Αλλά εδώ σας το δείχνω λιγάκι πιο ονειρικό, λίγο πιο έτσι χαλαρωτικό. Λοιπόν, κορίτσια μου, δείτε, ενώσαμε, ωραία, ωραία, δείτε τι ωραίο που στέκεται. Δείτε ρε παιδιά μια ομορφιά, δείτε τι ωραίο πλαϊνό με το τσεπάκι του στη μέση. Πού θα αλλού θα το βρείτε αυτό, πού αλλού? Λοιπόν, το επόμενο βήμα είναι να ενώσουμε αυτή την ωραία φάσα, να τη ράψουμε δηλαδή βασικά, σε αυτό εδώ το σημείο. Θα προσέξετε εδώ, μπράβο. Λοιπόν, αυτό μπορεί να το ενώσετε και πριν, δηλαδή πριν ενώσετε αν θέλετε το πλαϊνό, μπορείτε να το ράψετε, αλλά είναι το ίδιο πράγμα. Θα αφήσετε μία σειρά μόνο από πάνω αυτό το περιμετρικό άριχτο που έχουμε κάνει και θα βάλετε βελονιές. Μην ξεχνάτε, εσείς έχετε βάλει τη φόδρα εσωτερικά, αλλά την έχετε αφήσει άραφτη σε αυτό το σημείο και σε αυτό το σημείο για να κάνουμε όλες τις τεχνικές που χρειαζόμαστε. Δεν θα ράψουμε με την κλωστή που ράβαμε τα πλαϊνά, θα πάρουμε το ίδιο νήμα που είναι πλεγμένο η φάσα αυτή, το τσεπάκι μας. Το μίντι εδώ πέρα για να βγαίνει σωστά το χρώμα. Μπαίνουμε εδώ. Με αυτόν τον τρόπο αφήνετε και λίγο νήμα, μην ξεχνάτε, θα ράψουμε πλαϊνό κάτω και πλαϊνό. Εδώ θα μείνει ανοιχτό για να υπάρχει έτσι ένα τσαχπίνικο τσεπάκι δεύτερο στην τσάντα μας. Με αυτόν τον τρόπο, να γυρίσω από εδώ για να το βλέπετε καλύτερα. Μπαίνουμε λοιπόν από μέσα, έχετε αφήσει τη φόδρα άραφτη στο πάνω μέρος της τσάντας και βάζετε το χέρι από μέσα. Εδώ και θα μου προχωρήσετε με αυτόν τον τρόπο να το ράψετε όλο. Μπαίνουμε και βγαίνουμε συνέχεια και πάμε περιμετρικά στο πλάι και από κάτω. Θα μου προχωρήσετε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο και θα μου το ράψετε όλο. Εδώ. Εντάξει, αυτό θα στερεώσετε κάπου την κλωστή και εγώ τώρα θα βάλω μέσα σε αυτό το ωραίο τσεπάκι που δεν είναι ακόμα τσεπάκι, την κλωστή, να γυρίσω από την άλλη πλευρά το πλεκτό, γιατί από εδώ θα ενωθεί πια το καπάκι. Εδώ έχουμε τώρα 2-3 βήματα, κορίτσια. Τι σημαίνει αυτό? Καταρχήν, πριν βάλετε τη φόδρα, είναι καλό, πριν την ράψετε δηλαδή ολοκληρωτικά εδώ στο καπάκι, να μου βάλετε αν βάλετε το συγκεκριμένο το φιδάκι, θα πρέπει να το βάλετε από πριν, για να μπορέσει να μπει. Αυτό είναι εδώ,
Εσείς θα το βάλετε μέσα όπως έχει μπει και εδώ, από μέσα από το πλεχτό μας, θα πιάσετε λίγο εδώ από κάτω, θα βγείτε και θα το ξαναβάλετε στη θέση του για να μπει μέσα από εδώ στις τρυπούλες που έχει η καρφίτσα, γιατί είναι καρφίτσα. Να σας το δείξω και λίγο στο έτοιμο για να μην σας προβληματίζω πολύ. Δείτε, το έχω καλύψει από μέσα και έχει περαστεί εδώ μέσα από το πλεχτό. Βλέπετε, φαίνεται λίγο αν το δείτε. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι, μην ανησυχείτε αν δεν το κάνετε το ίδιο, όπως ότι μπορείτε να βάλετε και άλλη ταμπέλα ομορφιάς αν θελήσετε εσείς, που η Honey Brand έχει πολλές και όμορφες για την τσάντα μας. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε αφήσει άρα αυτή τη φόδρα μας και στο πίσω σημείο. Έχουμε βάλει το μεταλλικό αν θέλουμε και το ράψιμο εδώ γίνεται περίπου 3,5 με 4 εκατοστά πιο κάτω από το σώμα της τσάντας. Περίπου εδώ. Εδώ περίπου. Βλέπετε? Μια ωραία ιδέα εδώ είναι να βάλετε 2 ωραία μανταλάκια, γιατί τα μάρκερ δεν θα σας το κρατήσουν, για να μην χάσετε τη σειρά σας. Εδώ. Τα μανταλάκια που λέγαμε πριν, αυτά τα ωραία τα μανταλάκια για άπλωμα ρούχων, αυτά τα μαγικά. Εδώ. Πάμε λοιπόν και με αυτό το σημείο, με τον ίδιο τρόπο που ράβαμε και πριν. Μπορώ να σας το ξεκινήσω και από τη μέση και να αφήσω εδώ, θα κοιτάτε από μέσα, ωραία ωραία. Να μην βγείτε λίγο πιο κάτω στις σειρές, εδώ. Αφήσω νήμα αρκετό για τη μία πλευρά και θα πάω εγώ να φτιάξω την άλλη. Μπορεί να αφήσετε ακόμα περισσότερο για να μπορέσετε να πάτε να το περάσετε και δεύτερη φορά. Και λίγο πιο πάνω αν θέλετε. Εδώ. Πρέπει να κοιτάτε και από μέσα. Εγώ τώρα στην κάμερα δεν μπορώ να σας το κάνω τόσο ωραία όσο πρέπει. Εδώ. Πάμε σιγά σιγά λοιπόν. Πηγαίνετε και μία σειρά πιο πάνω. Θα έλεγα να το ράψετε 2 φορές το καπάκι. Εντάξει, θα μου προχωρήσετε με αυτόν τον τρόπο. Μέχρι εδώ θα χρησιμοποιήσετε το άλλο νήμα για από εδώ και θα μου κρατήσετε νήμα από τη μια από τις 2 πλευρές να ξαναγυρίσετε πίσω. Θέλω 2 φορές. Ωραία, ωραία να ραφτεί. Το μαγνητάκι πια θα μπει στο τέλος. Δείτε το λιγάκι, είναι μισοτελειωμένη αλλά και πάλι δείχνει πολύ όμορφη. Αυτό θέλω να καταλάβετε. Μόλις ράψετε τη φόδρα στο καπάκι εδώ στο γλωσσάκι, θα μπορέσετε να βάλετε και το μαγνητάκι. Θα την αφήσω στην άκρη, θα πάρω αυτή την όμορφη την τελειωμένη, γιατί αυτό είναι το άχαρο κομμάτι που φυσικά και αυτό έχει τη χάρη του, εδώ. Δείτε πόσο εύκολα τώρα εδώ λοιπόν μπαίνει μαγνητάκι, έχει μπει, δείτε λιγάκι, έχει ραφτεί η φόδρα πρώτα, το μαγνητάκι είναι ραφτό, το βάζουμε λίγο πιο κάτω από την τσεπούλα μας, για να μπορεί να κλείνει ωραία ωραία. Δείτε τι ωραία που έχει σταθεί το πλαϊνό. Θέλω να δείτε λίγο τις λεπτομέρειες που θα σας βοηθήσουν. Βλέπετε, η τσάντα ανοίγει και παραπάνω. Αυτά τα πλαϊνά έχουν γίνει και είναι μαγικά, κορίτσια. Δείτε χώρο που έχει η τσάντα μέσα. Συν ότι εδώ βάζετε τα προσωπικά σας αντικείμενα, είναι κλειστή τσεπούλα από κάτω. Και πόσο εύκολα μπαίνει και το χεράκι. Τα πλαϊνά αυτά, όπως είπαμε, έχουν πάνω. Συγγνώμη γι' αυτό. Δείτε λίγο, τα πλαϊνά αυτά έχουν πάνω και τη μεταλλική καμάρα έτοιμη, ωραία. Βαίνει το χεράκι επάνω με την αλυσίδα και κρέμεται και είναι μία κούκλα τσάντα πανέμορφη. Κορίτσια μου αγαπημένα, περιμένω να δω τη δική σας πανέμορφη τσάντα. Ας την πούμε, ούτε όνομα της έχω δώσει ακόμα. Για γράψτε κανένα όνομα από κάτω, έτσι θα έλεγα, γιατί είναι τα πλαϊνά της καδένα, αλλά δεν είναι η τσάντα καδένα. Είναι η τσάντα φιδάκι να την πούμε. Να την πούμε πλαϊνά καδένα. Εγώ θα το σκεφτώ, θα μου γράψετε κι εσείς. Δείτε τα link από κάτω με τα υλικά, σας τα έχουμε κάνει σε kit, με ακριβώς ό,τι χρειάζεστε για να κάνετε αυτή την πανέμορφη τσάντα σε πολλούς χρωματισμούς τρελούς και ωραίους. Λοιπόν, και τώρα θα γυρίσετε και θα μου κάνετε εκεί πέρα, βλέπετε, εγγραφή στο κανάλι, τώρα, αυτή τη στιγμή. Γιατί θέλω κάθε εβδομάδα το νέο βίντεο να το βλέπουμε μαζί. Εσείς και εγώ. Εντάξει, φιλιά πολλά κορίτσια μου, γεια σας.